μέχρι και το τελευταίος δήμαρχος, όλοι όσοι προέρχονται ή στηρίζονται από τη Νέα Δημοκρατία, το ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ, αποδέχονται πλήρως ότι οι δήμοι και οι περιφέρειες είναι μεσάζοντες εργολάβων. Ότι δεν μπορούν να αλλάξουν ούτε λάμπα χωρίς να τη δώσουν σε εργολάβο. Αυτή λοιπόν, φίλοι και σύντροφοι, είναι η ομοία αλήθεια και όλα τα άλλα είναι φούμαρα. Αυτή η παραδοχή όμως, φίλοι και σύντροφοι και συναγωνιστές, δεν είναι αθώα του αίματος. Στη Θεσσαλία αποδείχθηκε ότι παρά τις εξαγγελίες δεν είχε γίνει κανένα ουσιαστικό έργο αντιπλημμυρικής προστασίας. Αλήθεια όμως είναι ότι όπου και να έβρεχε, έτυχε και έβρεξε στη Θεσσαλία, θα είχαμε ακριβώς τα ίδια αποτελέσματα. Στην Πελοπόννησο υπάρχουν 16 ζώνες εμφάνισης υψηλού κινδύνου πλημμυρικών φαινομένων που αποτυπώνονται αναλυτικά τους κινδύνους ακόμα και σε χάρτες. Δείχνουν ακόμα και ποιες γειτονιές πόλεων, ποιες περιοχές θα βυθιστούν κάτω από το νερό. Αντίστοιχες μελέτες έχουν γίνει σε όλες τις περιφέρειες της Ελλάδας. Πουθενά όμως, σε κανένα νομό της Πελοποννήσου, σε καμία περιφέρεια της Ελλάδας δεν έγιναν και δεν γίνονται τα απαραίτητα έργα και οι μελέτες που τα επιβάλλουν.